να τρως ανές τροφές. Αυτό είναι το πάνω. Και να μην έχεις άγχος, να ζεις ελεύθερα. Και άμα έρθει καμιά μπιτσίκα, ακόμα καλύτερα. Οι Ικαριώτες φαίνεται πως έχουν βρει το μυστικό για να ζουν σαν τα ψηλά βουνά. Το γύρο του κόσμου κάνει το τελευταίο διάστημα η Ικαρία και ο τρόπος ζωής των κατοίκων της. Ταξιδέψαμε ως το νησί του Ίκαρου για να προσπαθήσουμε κι εμείς, όπως και πολλά ξένα δισκογραφικά πρακτορεία αλλά και ειδικοί ερευνητές, να ανακαλύψουμε το μυστικό της μακροζωίας. Πανευρωπαϊκή έρευνα σε 12 χώρες που ξεκίνησε πριν από 5 χρόνια τους ανέδειξε πρωταθλητές σε μακροβιότητα. Σύμφωνα με στοιχεία της Στατιστικής Υπηρεσίας, το 1% του πληθυσμού της Ικαρίας είναι πάνω από 90 ετών, σε αντίθεση με την Ευρώπη, όπου το ποσοστό των υπερηλίκων είναι μόλις 0,1%. Η καρδιά μου είναι σαν του μωρού παιδιού. Έχω καλή γερός. Τα πόδια. Τα πόδια. Τώρα δεν μπορώ να σηκωθώ. Για να σηκωθώ πάνω. Για να σηκωθώ πρέπει να πιάσω. Άσε. Ο Γιώργος Κούβαρης ζει στον Καραβόσταμο Ευδήλου, το χωριό των Καρβουνιάριδων. Είναι 103 ετών, ένας από τους γυρεότερους κατοίκους του νησιού. Πώς έφτασε σε τέτοια ηλικία? Ό,τι τρώει όλος ο κόσμος. Μόνο το κρέας είναι το πιο λίγο μου. Μια φορά τη βδομάδα, μια φορά 15, τα άλλα τα τρώω όλα. Προπαντός χόρτα. Τις περισσότερες ώρες τις περνάει μπροστά από την τηλεόραση. Περπατάει με δυσκολία. Τα πόδια του πλέον δεν τον κρατούν. Δεν θέλω πια τη ζωή. Δεν τη θέλω, στον ένα. Γιατί δεν τη θέλετε? Μην δεν την κάνω. Να χορέψω δεν χορεύω. Να τραγουδήσω δεν τραγουδάω. Τι να την κάνω τη ζωή. Ως παλιός καρβουνιάρης, ο Γιώργος Κούβαρης είναι χειροδύναμος και μας καλεί σε ένα ιδιαίτερο μπραντεφέρ. Είμαστε έτοιμοι? Όχι. Θα μου πείτε εσείς. Πώς θα με πιάσετε? Έτσι? Έχει και τεχνική από ό,τι φαίνεται. 1, 2, πείτε μου. 1, 2, 3. Ισοπαλία. Τους ξένους τους κερδίσατε? Τους ξένους που ήρθαν εδώ, τους κερδίσατε? Ναι. Όλους? Όλους. 2 ξένους. Ο Παπακώστας Πλάκας από το Καρκινάγρι της Ικαρίας, παρά τα 95 του χρόνια, οδηγάει γουρούνα για τις καθημερινές του μετακινήσεις. Και παίρνω και πάω και στο μαγαζί και ψωνίζω και βγάζω τα ψώνια πάνω και πάω σπίτι. Το βλέπουν παράξενο οι άλλοι, Τους φαίνεται παράξενο. Είναι παράξενο. Κάτι που σε εξυπηρετεί, που δεν μπορεί να το κάνεις μόνος σου. Πρέπει να πληρώσω άνθρωπο να μου τα πάει σπίτι, να πάω να ψωνίσω. Κάνει φόρα από κάτω, να εγώ να πάω σπίτι. Η Βασιλική Πετσάκου έκλεισε ήδη έναν αιώνα ζωής. Παρ' όλα αυτά μπορεί ακόμη να διαβάζει εφημερίδα. Η ζωή της αφιερωμένη στην οικογένειά της αλλά και στο κόμμα. Ως αγωνίστρια του Κουκουέ πέρασε πολλά. Φυλακές, εξορίες, ήταν και κρατούμενη στη Μακρόνησο. Πώς περνάτε εδώ, στην Ικαρία? Καλά περνάω όλα μου τα χρόνια, εδώ είμαι. Μόνο να με έχω πάει. Παιδιά, εγγόνια, δυσέγγωνα, πόσα έχετε? Παιδιά 3. Αλλά το ένα δεν υπάρχει τώρα. Εγγόνια έχω πόσα, είναι εγγονή. Η κόρη της είναι η εγγονή και το μωρό είναι το τρισέγγωνο. Χαρακτηριστική όμως είναι και η περίπτωση του 94χρονου Σταμάτη Μωραήτη από τον Άγιο Κήρυκο. Επιστρέφοντας από τις Ηνωμένες Πολιτείες στο νησί του, κατάφερε, όπως μας λέει, να καταπολεμήσει τον καρκίνο που του είχαν διαγνώσει πριν από πολλά χρόνια Αμερικανοί γιατροί. Του λέω πόσο καιρό έχω. Μου λέει από 9 μέχρι 11 μήνες. Λοιπόν, τον καιρό εκείνο στην Αμερική, η πιο φθηνή κηδεία ήταν $15,000. Λοιπόν, λέω την πιτσιρίκα,
Έτσι και έτσι θα πάμε στην Ικαριά. Ο φίλος μου ο Παπακαστανιάς, ένας καλός παπάς, θα μου κάνει με $200 μια ωραία κηδεία. Και τα 15 τα φάτε με τα παιδιά μας. Κάθε μέρα κρασί και γλέντι. Ήρθαν 9 μήνες, εγώ δεν έβλεπα σημεία θανάτου, δυνάμων. Έρχονται 11 μήνες, πιο δυνατό. Από καμιά 15-18 χρόνια πήγα στην Αμερική και πήγα τους γιατρούς. Δηλαδή εμείς είχαμε πεθάνει. Αυτοί που σας είπαν ότι έχετε καρκίνο. Η μισία του βρήκα. Αυτό το κρασί το έχω κάνει προ 30 χρόνια και είναι για την κηδεία μου. Όσοι φίλοι έρθουν στην κηδεία μου θα πιούν ένα ποτηράκι όσο χρόνο. Σήμερα είναι 30 χρονών το κρασί, αλλά μπορεί να βαστίξει ακόμα. Πόσο θα βαστίξετε? Δεν έχω σκόπο να φύγω γρήγορα. Έκανα εκατοστάρι χρόνια ακόμη. Όσο βαστίξει. Δεν έχει παλαιώσει καλά ακόμη. Είναι 30 χρονών. Όσοι φίλοι μου έρθουν στην κηδεία μου θα πιούν από ένα ποτηράκι να μου πούνε αντίο στα μάτι. Με διάγνωση καρκίνο στομάχου εγκατέλειψε το 76 την Αμερική και αποφάσισε να περάσει τα τελευταία χρόνια της ζωής του στο χωριό του, τον Άγιο Πολύκαρπο, και ο 75χρονος σήμερα μελισσοκόμος Γιάννης Καρύμαλης. Πήγα εκεί που ήταν η παππούδη μου και έτρωγα μέλι, γύρι, άγριο κατσίκι βραστό, σμύρνες, ψάρια ψάρευα και άγρια χόρτα του βουνού. Σε ένα χρόνο ήμουν μπερδίκι. Αυτό ήταν όλο. Έκλεισε αυτό. Γυρίζω στην Αμερική σε ένα χρόνο. Πήγα εκεί στο ιατρείο. Μου λένε με μια νοσοκόμα ιερούθηκε. Δεν πέθανες. Και πήρε δρόμο, πήγε μέσα, κλείστηκε. Μόλις εγώ είμαι. Και λέει, λέω ο Τσάρλις τι κάνει? Πέσα. Πέθανε, λέω. Τα ερευνητικά στοιχεία δείχνουν επίσης πως στην Ικαρία ζουν 10 φορές περισσότερα αδέλφια 90 ετών και άνω από ό,τι οπουδήποτε αλλού στην Ευρώπη. Συχνά πυκνά θα έλεγα έρχονται από την πρεσβεία της Αμερικής και αναζητούν γέροντες οι οποίοι έχουν ξεπεράσει και τα 100 χρόνια σε ορισμένες περιπτώσεις να δουν αν πράγματι ζουν ή την παίρνουν τη σύνταξη κάποιοι συγγενείς έτσι ας πούμε μπορείς να ζει ο συγγενής του. Τελικά όμως Τους διαψεύδουμε εμείς ζούμε, τα πατάμε καλά τα 100 χρόνια. Οι ειδικοί έχουν κατατάξει το νησί του Ίκαρου σε μια από τις 4 μπλε ζώνες όπως ονομάζονται στον πλανήτη. Οι άλλες 3 εντοπίζονται στη Σαρδινία, την Κώστα Ρίκα και την Κανάουα της Ιαπωνίας. Έχω και πολλά άτομα που γεννήθηκαν το 1925-26. Ζητάνε κάπου από μένα φάρμακα, όχι Viagra, αλλά τους δίνω κάτι φυτοθεραπεία να... Είναι ενεργή και μετά τα 80. Βεβαίως, είναι ενεργή. Άρα μπορεί να βοηθάει και αυτό στη μακροζωία. Μπορεί, βεβαίως. Όχι μπορεί και κανονικά έτσι πρέπει να είναι. Η έρευνα για το πολύτιμο μυστικό της μακροζωίας βρίσκεται ακόμη σε εξέλιξη. Όταν ολοκληρωθεί, μπορεί να βρεθούν και γενετικοί παράγοντες μακροβιότητας στους Ικαριώτες. Ωστόσο, όπως εξηγούν οι ειδικοί, ο χαλαρός τρόπος ζωής φαίνεται να είναι η εξήγηση για τους πολλούς υπερήλικους. Με απλά λόγια δηλαδή, όπως στον αθλητισμό, έτσι και στη ζωή, όποιος τρέχει γρήγορα, τερματίζει πρώτος. Που πέθανε 104, το έλεγε ως ανέκδοτο. Έλεγε ότι πήγανε, λέει, κάποιοι άνθρωποι, δημοσιογράφοι, και πήραν συνέντευξη από έναν που ήταν 100 χρονών, 110 χρονών, και του πήραν και πώς τα κατάφερες και τι έτρωες και πώς έζησες κτλ. Αφού τέλειωσε η συνέντευξη, του λένε, παππού, να είσαι καλά και θα ξανάρθουμε να σου ευχόμαστε και στα 150 να έρθει να μας δώσουν συνέντευξη. Λέει, να έρθετε, αλλά θα ζείτε.